εύκολες να γίνουν. Αφορούσαν αποστολή μηνυμάτων, χρήση προγραμμάτων επικοινωνίας, αναζήτησης, κατέβασμα τραγουδιών από ιστοσελίδες οι οποίες είναι προσβάσιμες για να χρησιμοποιηθούν, χρήση αυτού του υλικού σε εργασίες τις οποίες μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε τόσο στο σχολείο όσο και, και στην καθημερινή ζωή. Και από αυτά, παρόλο που είμαι καθηγητής πληροφορικής, έχοντας την ευκαιρία να είναι η θυγατέρα μου μέλος της ομάδας, έμαθα πράγματα τα οποία η Γεωργία γνώριζε και έτσι η σχέση αυτή που αναπτύχθηκε ήταν και για τους δύο άκρος υποφελής. Έτυχε ποτέ ξανά, Γεωργία μου, να δουλέψετε έτσι μαζί με τον πατέρα σου για να βγάλετε ένα κοινό αποτέλεσμα μαζί? Ήταν η πρώτη ευκαιρία? Λόγω του επαγγέλματος του πατέρα μου, επειδή ασχολείται με την πληροφορική, είναι το επάγγελμα του. Το είχες αξιοποιήσει, φαντάζομαι, ναι. Σε πολλές εργασίες για το σχολείο, πριν το τελικό αποτέλεσμα, ζητούσα πάντα την έγκρισή του. Οπότε στο διαδίκτυο ερωτούσα να μάθω ιστοσελίδες, έρευνα με αξιόπιστες πηγές. Είχαμε μια σχέση πριν, είχαμε τις βάσεις και με τη βοήθεια του προγράμματος εχτίσαμε. Χτίζεις, δηλαδή χρειάστηκε να περάσετε επιπλέον ώρα μαζί, αναγκαστήκατε, σε εισαγωγικά με την καλή την έννοια λέω, αναγκαστήκατε. Και τι αποκόμισες εσύ? Έμαθα να συνεργάζομαι με τον πατέρα μου. Εύκολο ή δύσκολο? Κάποιες φορές εύκολο, άμα περνά το δικό σου είναι εύκολο. Ναι, πάντα έτσι είναι, ναι. Επίσης, μάθαμε ότι κάποια πράγματα που ξέρω εγώ, ο πατέρας μου τα αγνοούσε, ενώ εγώ τα έβρισκα πολύ φυσιολογικά. Αυτονόητα, ναι. Όπως για παράδειγμα. Το να κάνεις ένα λογαριασμό στο Facebook ή να κατεβάσεις ένα τραγούδι ή μια ταινία, για να ήταν παιχνιδάκι. Όπως επίσης το να βάλεις υπότιτλους σε μια ξένη ταινία, οι ελληνικούς να το δεις, ήταν πολύ εύκολο να το κάνω. Ενώ ο πατέρας μου, επειδή δεν είχε λόγο να το κάνει, να το μάθει. Και δεν μπήκε ποτέ στη διαδικασία, ναι. Ήταν πιο δύσκολο η έρευνα να το κάνω. Έτσι του έδειξα. Οι γονείς μπορούν να γίνουν καλοί μαθητές όταν δάσκαλοι είναι τα ίδια τους τα παιδιά? Μπορούν. Η προτροπή μου είναι οι γονείς να αφιερώσουν, να βρουν ελάχιστο χρόνο και να αφιερώσουν με τα παιδιά τους, ειδικά στις κρίσιμες ηλικίες. Τις οποίες θεωρείτε, ποιες είναι, από πού δημοτικού μέχρι τρίτη γυμνασίου. Είναι οι πιο κρίσιμες ηλικίες, τις οποίες ειδικά τώρα με τους μαθητές της Δευτέρας Γυμνασίου που παίρνουν φορητόν υπολογιστή, να μην θεωρείτε ότι ο φορητός ο υπολογιστής είναι κεκτημένο δικαίωμα να είναι στο υπνοδωμάτιο. Και είναι αυτό το πράγμα που ζήσαμε με τη Γεωργία, ότι ο υπολογιστής θα μένει σε χώρον όπου είναι προσβάσιμος από όλη την οικογένεια. Και με αυτόν τον τρόπο αποκλείσαμε πάρα πολλά θέματα και κυρίως αποκλείσαμε το χειρότερο, να είναι εθιστική η χρήση του υπολογιστή. Ο υπολογιστής πρέπει και η πρόσβαση στο διαδίκτυο πρέπει να είναι ένα εργαλείο για τον 21ο αιώνα, τόσο για τον εκπαιδευτικό όσο και για τον μαθητή. Και αν το καταφέρουμε με την προσπάθεια εκπαιδευτικών και γονέων, νομίζω θα επιτύχουμε πάρα πολλά, ειδικά τώρα που είναι η αρχή της δεκαετίας. Τώρα, αυτού του είδους τους περιορισμούς, Γεωργία μου, πόσο εύκολα τους αποδέχεται κάποιος όντας στη Δευτέρα Λυκείου? Εγώ δεν είχα πρόβλημα, επειδή... Και γενικότερα σε ρωτάω, όχι μόνο σε προσωπικό επίπεδο, πώς το αντιμετώπισες εσύ, αλλά και γενικότερα μιλώντας με τους συμμαθητές σου, το δέχονται ή αντιδρούν? Όταν ήδη το λάπτοπ ή ο υπολογιστής βρίσκεται στο υπνοδωμάτιο ενός μαθητή, δεν φεύγει. Δεν φεύγει εύκολα. Ειδικά όταν υπάρχει εθισμός. Γιατί και όταν ο γονιός αρχίζει να υποψιάζει ότι κάτι δεν πάει καλά, δεν μπορεί να περνά τόσες ώρες μπροστά στον υπολογιστή. Και αρχίζει τις ερωτήσεις, τι κάνεις, με ποιον μιλάς,
το παιδί αρχίζει να ενοχλείται, δεν θέλει αυτές τις ερωτήσεις. Τον έλεγχο, ναι. Ναι, θέλει την ησυχία, αν το πω στην ησυχία και πριν. Ναι. Έτσι, όταν ο γονιός πει το κομπιούτερ θα φύγει από το δωμάτιο. Γίνεται το έλα να δεις μετά. Ναι. Ναι. Το παιδί αντιδρά πολλές φορές άσχημα με φωνές, γίνεται μια έντονη λογομαχία. Ναι, αρχίζουν οι καυγάδες μετά, ναι. Αρχίζουν οι καυγάδες και αρχίζουν άλλου είδους προβλήματα. Άρα και εσύ νομίζεις δηλαδή ότι δεν πρέπει να μπει από την αρχή στο δωμάτιο για να ασκηθεί και κάποιος έλεγχος. Ναι. Κύριε Λαούρη, πώς μπορούν οι γονείς να ξέρουν πού μπαίνουν τα παιδιά και συνήθως τι νομίζουν ότι κάνουν στο διαδίκτυο? Χαίρομαι που μια μαθήτρια μιλά με τόση σοφία. Mm-hmm. Και αυτό δείχνει ότι τα παιδιά της Κύπρου και γενικότερα τα παιδιά είναι πολύ πιο όρημα από ό,τι νομίζουμε και δεν θα πρέπει να τα προσεγγίζουμε από την γωνία της απαγόρευσης, αλλά από τη γωνία όπως τα προσεγγίσαμε σε αυτό το πρόγραμμα, που ενώ εμείς ενδιαφερόμαστε καθαρά ερευνητικά, την ίδια στιγμή καταφέρνουμε να κάνουμε αυτήν του είδους την κοινωνική παρέμβαση και να ενδυναμώσουμε τα παιδιά να γίνουν και δασκάλοι, αλλά και να μιλούν τόσο όρημα όσο μιλά αυτή η νεαρή Γεωργία. Τώρα, τι πρέπει να κάνουν αυτή οι γονείς? Αυτή είναι βέβαια μια δουλειά που ξεκινάει, οι βάσεις μπαίνουν πολύ νωρίτερα από τις ηλικίες που μου είπατε. Μα. Και τα προβλήματα, πάλι σε εισαγωγικά βάζω προβλήματα, ξεκινούν να γίνονται πολύ έντονα στις τάξεις που αναφέρατε. Οπότε χρειάζεται προσοχή. Ναι. Ο λόγος είναι ότι οι γονείς μπορεί να έχουν την ευκαιρία να διαθέτουν υπολογιστή στο παιδί τους από την προδημοτική ή τη δημοτική εκπαίδευση, είτε υπολογιστής της οικογένειας τον οποίο μοιράζεται το παιδί, και η παρότρισή μου είναι στους γονιούς να μην το θεωρούν ότι ο υπολογιστής είναι babysitter, αντικαθιστά την babysitter. Από εδώ ξεκινά το μεγάλο πρόβλημα του εθισμού. Δηλαδή, αν το παιδί θεωρεί ότι δεν θα ενοχλείται η μαμά και θα κάθεται ή ο μπαμπάς και θα κάνει τις εργασίες του, ενώ αυτός θα είναι 5 ή 6 ώρες την ημέρα, ειδικά Σαββατοκυριακά, στον υπολογιστή, τότε από εκεί αρχίζουν τα προβλήματα. Και μπορεί να έρθει στο γυμνάσιο και ήδη να βλέπουμε συμπτώματα εθισμού. Δηλαδή να βλέπουμε στην τάξη ότι θέλει πρώτα να καθίσει και το πρώτο πράγμα που κάνει στο εργαστήριο είναι να δει αν έχει πρόσβαση ο υπολογιστής και παρατηρούμε στο διαδίκτυο. Και παρατηρούμε ότι αν τους πούμε ότι δεν έχει διαδίκτυο, βλέπουμε ένα στερητικό σύνδρομο, ότι μα τι μάθημα θα κάνουμε να δεν έχει διαδίκτυο. Και προσπαθούμε να τους πείσουμε ότι το διαδίκτυο είναι έναν παραγωγικό εργαλείο και θα πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε για αύξηση και για προστιθέμενη αξία στη διδακτική μας που κάνουμε τόσο στο σχολείο αλλά όσο και στην καθημερινή μας ζωή. Δηλαδή να προσθέσουμε το κάτι της έξτρα και όχι να είναι εμπόδιο στην επίδοση μας, ειδικά αν μιλάμε για μαθητές ή μαθήτριες του δημοτικού ή του γυμνασίου. Δυστυχώς, γονείς το αντιλαμβάνονται αυτόν το πρώτο τετράμινο, τώρα που έγιναν τετράμινα, το αντιλαμβάνονται το πρώτο τετράμινο, θεωρώντας ότι τα παιδιά τους ήταν του Α στην 6η δημοτικού και περιμένουν ότι οι βαθμοί τους θα είναι του Α και στο γυμνάσιο. Και πέφτουν από τα σύννεφα όταν οι βαθμοί είναι χαμηλοί εξαιτίας του προβλήματος το οποίο δεν εγνώριζαν ήδη και υπόβοσκε και εφάνηκε με την επίδοση του μαθητή. Παρατηρούμε ότι σαν καθηγητές πληροφορικής ότι ο εθισμός είναι απόλυτα εξαρτώμενος με την επίδοση του μαθητή. Μεγάλος εθισμός σημαίνει μείωση της επίδοσης. Καλή χρήση του διαδικτύου μπορεί να είναι εξίσου καλή η επίδοση ή και καλύτερη, γιατί θα προσθέσει αξία στη γνώση. Μάλιστα. Αλλά είναι λεπτή διαχωριστική γραμμή και συνιστά τη γνώση των γονιών για να διαλέξω σε ποια πλευρά θα βρίσκονται. Κύριε Κωνσταντίνε, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας, ακούμε. Εγώ θέλω να καχύσω τους γονείς που βάζουν φωτογραφίες των παιδιών τους Facebook και μάλιστα κάνουν και διαγωνισμούς των ορφότερων μωρών στο Facebook. Α. Άρα θα χρειαστούν κάποια ενημέρωση από τη γονή.
Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Λαούρη, συμφωνείτε? Είναι ενδιαφέρον αυτό που λέει ο κύριος Κρατής, γιατί είναι γεγονός ότι πολλοί γονείς δημοσιεύουν φωτογραφίες των παιδιών τους ακόμα προτού γεννηθούν. Δηλαδή κάνουν έναν ιστοχώρο στον οποίο δημοσιεύουν φωτογραφίες από το ultrasound που βγάζουν όταν το παιδί είναι στη μήτρα, μετά μόλις γεννηθεί το βάζουν και το θεωρούν σαν, επειδή οι γονείς είναι καινούργοι στην τεχνολογία, είναι ενθουσιάζονται όπως και τα παιδιά. Και γιατί μπορεί να είναι κακό να εκθέσεις? Να σας πω, είναι κακό γιατί όταν βάζεις ένα παιδάκι ενός χρονού ή μερικών μηνών γυμνό φωτογραφία στο διαδίκτυο, αυτή η φωτογραφία θα μείνει για πάντα. Και για να ακριβολογούμε, αυτή η φωτογραφία θεωρείται παιδική πορνογραφία και είναι ποινικό αδίκημα για τον γονιό που το κάνει. Δηλαδή, νομίζω ότι οι γονείς δεν το αντιλαμβάνονται αυτό. Παιδική πορνογραφία είναι η κατοχή, η δημοσιοποίηση ή μετακίνηση γυμνού όταν αφορά παιδιά κάτω των 18. Άρα, ενός μηνών, τριών μηνών, πέντε μηνών, είναι πολύ σοβαρό έγκλημα. Βέβαια, και θα πρέπει οι γονείς να το προσέξουν. Αλλά, όπως λέγαμε και στο διάλειμμα, είμαστε και εμείς έφηβοι. Δηλαδή, και εμείς οι πιο μεγάλοι συμπεριφερόμαστε και κάνουμε τα ίδια λάθη. Και ίσως αντί αυτά να τα πάρουμε από την αρνητική πλευρά, να τα πάρουμε από τη θετική και ως έφηβοι που είμαστε και ζούμε μια δεύτερη ευκαιρία, να έρθουμε κοντά στα παιδιά, κοντά στις γεωργίες, να μάθουμε ο ένας από τον άλλο για να μειώσουμε και αυτό το χάσμα της τεχνολογίας που έχουμε με τους νεότερους. Τι κακό μπορεί να έχει να δημοσιεύσει κανείς τη φωτογραφία, και δεν μιλάω τώρα για ένα γυμνό μωρό, αλλά ότι κάποιες δραστηριότητες που έχει με το παιδί του να τις δημοσιεύσει, γιατί θα πρέπει να θεωρηθεί? Να σας πω, όπως είπατε και προηγουμένως, οι γραμμές είναι πολύ λεπτές. Δηλαδή, το κακό βρίσκεται στον τρόπο που θα χρησιμοποιήσει κάποιος αυτές τις φωτογραφίες. Εάν είναι γυμνές, μπορεί να υπάρχει κάποιος ο οποίος να μαζεύει γυμνές φωτογραφίες και να τις μεταπουλά μέσα από μια άλλη ιστοσελίδα. Αν δεν αφορά γυμνές. Αν δεν αφορά γυμνές, οι φωτογραφίες θα εκπλαγείται πόσες πληροφορίες μπορούν να δώσουν για έναν άνθρωπο. Δηλαδή, μια φωτογραφία έχει και κάτι πίσω, στον ορίζοντα. Μπορούμε να εξάξουμε συμπεράσματα για το πότε βγήκε αυτή η φωτογραφία από τα αντικείμενα που υπάρχουν. Εάν για παράδειγμα υπάρχει ένα τέτοιο πίσω, σημαίνει ότι βγήκε τώρα, τον τελευταίο χρόνο. Αν είναι σε μια άλλη χώρα, σημαίνει ότι αυτό το παιδί βρισκόταν σε αυτήν την άλλη χώρα. Δηλαδή είναι πάρα πολλές πληροφορίες που ένας επιτίδιος μπορεί να μαζέψει στον περίγυρο. Ναι, αυτό που λέμε τα ίχνη που αφήνουμε στον κυβερνοχώρο, το digital footprint. Δηλαδή, ό,τι κάνουμε στο διαδίκτυο αφήνει πίσω μας ίχνη. Μία φωτογραφία, ας πούμε, από το σχολείο του παιδιού, για παράδειγμα, το οποίο πού να κινήσει τώρα την... Δεν θα ήθελα να ακούσω το αρνητικό, γιατί είναι αδύνατο να ελέγξουμε αυτή την κατάσταση. Δηλαδή, αυτά είναι πλέον δεδομένα. Ναι. Απλά θα πρέπει να προσπαθήσουμε να είμαστε συνειδητοποιημένοι. Νομίζω ότι να σκεφτούμε όμως ότι δεν θέλουμε ο καθένας να γνωρίζει σε ποιο σχολείο πηγαίνει το παιδί μας, γιατί... Προφανώς, αν θέλει να το πλησιάσει, θα είναι πολύ πιο εύκολο να το βρει. Δεν το σκέφτονται έτσι όμως. Πιστεύω ότι είναι αδύνατο να κάνουμε μεγάλες αλλαγές. Δηλαδή, ο κόσμος αλλάζει με πολύ γρήγορους ρυθμούς και θα δημοσιοποιούνται πάρα πολλές φωτογραφίες. Νομίζω ότι ο τρόπος για να κερδίσουμε αυτό το στοίχημα είναι η ενημέρωση, περισσότερη ενημέρωση και περισσότερος έλεγχος από εμάς ως προς το πώς χρησιμοποιούνται οι πληροφορίες. Και αυτός ο έλεγχος έρχεται και μέσα από παράπονα και αντιδράσεις με τον τρόπο που δουλεύουν οι εταιρείες. Για παράδειγμα, το Facebook συγκεκριμένα, παλαιότερα είχε τα security settings, όπως λέμε, όταν κάποιος γινόταν μέλος, ήταν όλα δημοσιοποιημένα. Ενώ τώρα είναι το αντίθετο. Είναι όλα κλειστά και τα ανοίγεις. Και αυτό έγινε με παρέμβαση και της Κύπρου και άλλων κόμβων ενημέρωσης, μέσα από έναν πλαίσιο συζήτησης μαζί με το Facebook. Οι ενημερωμένοι πολίτες μπορούν να αλλάξουν πολλά πράγματα. Και αυτή η συνειδητοποίηση του ότι τα ίχνη που αφήνουμε πίσω μας δημιουργούν μια εικόνα για μας, είναι πολύ σημαντικά. Είναι το πρώτο βήμα, όπως είπα. Καταληκτικό σχόλιο. Πολύ σωστά αυτά που λέει ο φίλος ο Γιάννης, αλλά με φτάσουμε και στο αντίθετο αποτέλεσμα, δηλαδή να φοβόμαστε να κυκλοφορούμε στους δρόμους γιατί κάποιος μας βάλει μια φωτογραφία και την δημοσιεύσει στο διαδίκτυο. Άρα είναι σημαντικό εδώ να πούμε ότι ναι, δεν δημοσιεύουμε προσωπικές πληροφορίες ή πληροφορίες που θα μπορούν να μας κάνουν να νιώσουμε άβολα αν τις βρει κάποιος. Αλλά από την άλλη, ναι, δεν είναι τίποτα κακό να μοιραστώ κάποιες φωτογραφίες από το σχολείο μου σε μια μικρή ομάδα στην οποία ανήκουν οι φίλοι μου. Υπάρχει μεν ο κίνδυνος και όντως είναι υπαρκτός αυτός ο κίνδυνος. Αλλά από την άλλη πλευρά ζυγίζουμε και κάποια πράγματα ώστε να μην στερηθούμε και κάποιες ελευθερίες τις οποίες οπωσδήποτε θα πρέπει να έχουμε ως άνθρωποι. Άρα είναι αυτή ακριβώς η ισορροπία που πρέπει να βρούμε
στους κινδύνους που μπορεί να υπάρχουν και στο τι μπορούμε να επιτύχουμε. Γεωργία μου, νομίζεις ότι σήμερα οι γονείς έχουν το χρόνο για να κάνουν όλα αυτά τα πράγματα, να μάθουν.